Εσείς έχετε και αρμοδιότητα για την προαγωγή των δικαιωμάτων του παιδιού. Σε τι ενέργειες έχετε προβεί για την προφύλαξη των παιδιών σε ό,τι αφορά το bowling και κυρίως σε ό,τι αφορά το bowling στα σχολεία? Κυρίως το bowling στα σχολεία, κυρίες και κύριοι. Είναι βαρύγδουπο κοινωνικό μήνυμα το ένα βίντεο που δεν παίχτηκε ποτέ και το βλέπετε τώρα. Κάθε χρόνο χιλιάδες νέα παιδιά πέφτουν θύματα της μάστιγας της χιλιετίας. Αθώες παιδικές ψυχές στιγματίζονται ανεπανόρθωτα για πάντα. Το bowling δεν είναι παιχνίδι. Κάποιοι συμμαθητές μου είχαν πει πόσο θα αμανέβαζε το bowling, όχι όμως που θα με έριχνε. Δες το πρόβλημα κατάματα. Το bowling θερίζει και δεν κοιτάει ηλικίες. Το bowling ισοπεδώνει την προσωπικότητά σου. Το bowling στραμπουλάει αστραγάλους. Το bowling καταστρέφει τα εγκεφαλικά σου κύτταρα. Βοηθήστε να κρατήσουμε το bowling μακριά από τα σχολεία. Γιατί κάθε κορίνα που πέφτει είναι μια παιδική ψυχή που πάει στην κόλαση. Είσαι καλά. Αχ, κυρίες και κύριοι, το bowling θα μας τρελάνουν στη Βουλή. Θέλει να προστατεύσουμε τα παιδιά από το bowling. Βέβαια, το πραγματικό bullying είναι ένα τεράστιο θέμα. Ένα τεράστιο θέμα και ο σχολικός εκπαιδευτισμός, τεράστιων διαστάσεων θέμα. Και η υπόθεση της τηλεόρασης και για το κείμενο που σας έλεγα στην Athens Voice, αυτή την Athens Voice που θα κυκλοφορήσει την Πέμπτη. Αλλά και το επόμενο κομμένο βίντεο είναι ένα βαρύγδουπο κοινωνικό μήνυμα. Και αυτό είναι ακόμα πιο βαρύγδουπο και ακόμα πιο καμένο και ακόμα πιο σημαντικό, κυρίες και κύριοι, το δεύτερο βίντεο από τα κομμένα του Ράδιο Αρβίλα. Κάθε μέρα δεκάδες τραπέζια και γραφεία πέφτουν θύματα παράλογης βίας. Κέντρα και οι σκοτεινές δυνάμεις. Η κακοποίηση έχει πολλά πρόσωπα. Δεν είναι μαγιά να χτυπάς το τραπέζι. Κλείσε τραπέζι στην ανθρωπιά. Δώρισε ό,τι μπορείς. Ένα γυαλόχαρτο, ένα βερνίκι, ένα σκαρπέλο στους ξυλουργούς χωρίς σύνορα. Κάθε φορά που ένα πόδι τραπεζιού μπαίνει στον τόρνο, μια καρδιά πριονίζεται. Ως εδώ, κάλεσε τώρα στη γραμμή για κακοποιημένα τραπέζια και γραφεία. Σπάσε τη σιωπή σου πριν σπάσει το τραπέζι. Γραμμή για κακοποιημένα τραπέζια. Όχι πια ξύλο στο ξύλο.